Πεστρατσούλες με σχολείο Σαγάρα. Περιστροπός με σχολείο Σαγάρα. 6 Κανεβάκος από το πολιτικός όμιλος Βάρης Βάρκας. Δαμάνης Αλήμου Κιβάρας. 8 Πενταφλόντος Ελλάδας Αθήνα. Απανώμες στα 50 μέτρα πενταλούδα αγόρια 10 ετών. Στην τρίτη θέση Παλαιογέννης Ευάγγελος Ελφίνια Περιστερίου 42-26. Πέμπτη θέση. Στη δεύτερη θέση Μωράτας Μαντέος, Έρωτος Πετρούπολης 40-61. Και στην πρώτη θέση Αντανέλος Επιστολής, Ναυτικός Σεγάλεο 38-69. Στην τρίτη σειρά συμμετέχονται ο Μίνα Κουτσαβδάκης Συνησιακός, η Παπακώστας στην Φίλια Περιστερίου, 4 Λέκας και Ναυτικός Μεσχορέου. 5 Λέκας Έρωτος Πετρούπολης, 6 Κουστάρης στην Φίλια Περιστερίου, 7 Μισάς Πέρα, 8 Σταματίου Ναυτικός Περιστερίου. Απονομή στα 50 μέτρα πεταλούδα κορίτσια 11 ετών. Στην τρίτη θέση Ανδρεάδη Αναστασία, Ναυτικός Μεσχορείου, 38-83. Στη δεύτερη θέση, Λάπα Αθηνά, Νησιακός Εθνικός Όμιλος, 38-39. Στην πρώτη θέση, Γιώργη Αναστασία, Πολιτικός Όμιλος Βορφής, 36-79. Απονομή στα 50 μέτρα